Η καλύτερη τροφή για ένα μοσχάρι είναι το γρασίδι. Τελεία. Με το γρασίδι θα βγάλεις το καλύτερο κρέας, την καλύτερη ποιότητα. Είναι από τη φύση τους έτσι, οπότε είναι λογικό. Από εκεί και πέρα θα πρέπει ο κτηνοτρόφος στις περιόδους που δεν υπάρχει γρασίδι να φροντίσει να έχει. Υπάρχουν περιπτώσεις όμως που το γρασίδι δεν θα το βρεις. Όταν θα έχει χιόνι, όταν θα έχει ξηρασία και θα πρέπει έτσι κάπως να το αντικαταστήσεις. Εκεί λοιπόν θα πρέπει ο κτηνοτρόφος να φροντίσει το τι θα φάει το ζώο. Υπάρχουν επιλογές. Η πρώτη και καλύτερη είναι γρασίδι το οποίο έχει κοπεί την άνοιξη και έχει μπει σε μπάλα. Αυτές οι μπάλες μπορεί να έχουν μορφή είτε σε ορθογώνιες, είτε σε στρόγγυλες, είτε ακόμα και σε πολύ μικρές των 25 κιλών. Και μετά από εκεί και πέρα υπάρχουν πάρα πολλές περιπτώσεις τροφών όπως ενσύρωμα, καλαμπόκι, το φύραμα που είναι πάρα πολλές μορφές τροφών μέσα όπως καλαμπόκι, σιτάρι, κριθάρι, σόγια και πάρα πολλά ακόμα και σε πάρα πολλές μορφές. Είτε σε αλεύρι είτε σε πέλετ. Η κάθε τροφή έχει τα ωφέλη της. Όλες οι τροφές που προανέφερα μπορούν να είναι full υγιεινές για το ζώο. Γι' αυτό και εμείς τις παρασκευάζουμε μόνοι μας για να ξέρουμε ότι αυτό που θα ταΐσουμε θα είναι πρώτη ποιότητα. Και στην περίπτωση που θα αγοράσουμε, έχουμε καλές συνεργασίες με κάποιους γεωργούς, οι οποίοι θα μας δώσουν μια σίγουρη καθαρή τροφή. Και για να είσαι σίγουρος για αυτό που τρως, πες στον κρεοπόλη σου να σε στείλει στη φάρμα από την οποία προμηθεύεται.